Μάνα, πάμε για ένα fest reveal. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, πάμε σε κάτι που ξέρω. Μέχρι τώρα δείξαμε πώς ψήνουμε τις πίτες μας, σε αυτό το παραδοσιακό τρόπο που ψήνανε οι γιαγιάδες μας. Ήρθε η ώρα λοιπόν να δείξουμε πώς ετοιμάζουμε τη γέμισή μας. Εδώ έχουμε φρέσκα λάπατα ή αλλιώς λαμπιέτα, τα οποία είναι και στην εποχή τους, είναι πάρα πολύ νόστιμα, θρεπτικά και θα σας δείξουμε πώς γίνεται η γέμιση, η οποία είναι πραγματικά λαχταριστή. Αφού έχουμε πλύνει τα χόρτα μας, θα τα ρίξουμε σε ένα πιο μεγάλο σκεύος και μέσα θα ρίξουμε άλλα και θα τα δουλέψουμε με τα γρήγορα μας για να γίνουν τα κοταράκια μας ακόμα πιο τρυφερά. Στη συνέχεια εδώ έχουμε μυζήθρα, τυρί, φέτα, θα το προσθέσουμε και αυτό μέσα στη γέμισή μας και θα συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Στη συνέχεια θα ρίξουμε το γιαουρτάκι μας, το οποίο είναι φρέσκο. Και όπως βλέπετε, το αποτέλεσμα είναι θεϊκό.